Σήμερα έχουμε άλλο ένα βίντεο ερώτα-απαντήσεων και η πρώτη ερώτηση έχει ως εξής. Γιατί δεν επιδεικνύεις ή αναλύεις τεχνικές στα βίντεο? Καλή ερώτηση. Η τεχνική είναι η λύση ενός προβλήματος πολύ συγκεκριμένου. Μιλάμε για ένα πολύ συγκεκριμένο σενάριο με δεδομένες προδιαγραφές. Βασικά πρόκειται για ένα στιγμιότυπο της μάχης και όχι για ολόκληρη τη μάχη. Η τεχνική βασίζεται σε κάποιο κόνσεπτ το οποίο την υποστηρίζει από πίσω. Και πάλι ερχόμαστε στο θέμα των αρχών. Κάποιος πρέπει να κατανοήσει τις αρχές της αυτοάμυνας και όχι μία τεχνική ως στημένη χορογραφία, παύλα, κινησιολογία. Το να δείξει κανείς σε ένα βίντεο πώς θα αντιμετωπίσει μία ευθεία ή μία κυκλική γροθιά ή μία ένοπλη απειλή και ούτω καθεξής, κατά τη γνώμη μου κάνει περισσότερο κακό παρά καλό, διότι οι τεχνικές πρέπει να μαθαίνονται κατά τη διάρκεια της προπόνησης από εξειδικευμένο εκπαιδευτή, ο οποίος θα φροντίσει να ενσταλλάξει στο μυαλό του μαθητή τον τρόπο λειτουργίας μιας τεχνικής και όχι μόνο τη συγκεκριμένη στημένη κινησιολογία η οποία είναι μέρος της ύλης, διότι η ύλη αποτελεί το μπούσουλά μας, το σχέδιό μας πάνω στο οποίο πατάμε και από εκεί και πέρα ανοίγουμε το μυαλό μας, αναπτύσσουμε τις γνώσεις μας και κατανοούμε τι υπάρχει πίσω από την τεχνική και πώς αυτή λειτουργεί. Παράδειγμα, μία απειλή ένοπλη με το ένα χέρι. Έχω λοιπόν κάποιον ο οποίος είναι απέναντί μου, με σημαδεύει με ένα πιστόλι στο κεφάλι. Υπάρχει λοιπόν μια συγκεκριμένη τεχνική την οποία θα εκτελέσουμε βάσει των αρχών της αυτοάμυνας, του Krav Maga συγκεκριμένα. Η συγκεκριμένη τεχνική όμως μπορεί να αλλάξει σύμφωνα με τα δεδομένα της κατάστασης. Εάν για παράδειγμα ο αντίπαλος είναι πολύ δυνατός και θεωρώ ότι η εκτροπή που περιέχει μέσα η τεχνική και ο έλεγχος του όπλου δεν θα γίνουν ικανοποιητικά, διότι είμαι πιο αδύναμος από τον επιτιθέμενο, τότε μπορεί να χρησιμοποιήσω μια άλλη τεχνική με την οποία θα εκτρέψω και θα ελέγξω το πιστόλι και με τα δύο μου χέρια για να ανταπεξέλθω στη διαφορά δύναμης. Εάν αντίστοιχα ο επιτιθέμενος με σημαδεύει ενώ βρίσκομαι στο κάτω μέρος ενός κεκλειμένου επίπεδου ή μιας σκάλας, εκείνος βρίσκεται στα ανώτερα σκαλοπάτια, εγώ στα πιο κάτω και με σημαδεύει καθοδικά. Σε αυτή την περίπτωση, εκτός από την εκτροπή, ίσως να είναι μια καλή λύση και να τραβήξω το όπλο προς τα πάνω μου, διαγώνια πάντα, έτσι ώστε να του χαλάσω την ισορροπία. Αντίθετα, εάν βρίσκομαι εγώ στο πάνω μέρος της σκάλας και εκείνος στο κάτω και με σημαδεύει ανωδικά, τότε πάλι ίσως να είναι μια καλή ιδέα να ελέγξω το όπλο και με τα δύο μου χέρια για να μην συμβεί το αντίθετο, να μην με τραβήξει αυτός προς τα κάτω. Υποθέτουμε πάντα, ειδικά στις ένοπλες απειλές, και είναι πολύ σωστό, ότι όταν προσπαθήσω να ελέγξω το όπλο ή το χέρι που κρατάει το όπλο, το ένστικτο του επιτιθέμενου είναι να τραβήξει γρήγορα πίσω το όπλο προς το μέρος του, διότι νιώθει ότι θα χάσει το αντικείμενο το οποίο του δίνει την εξουσία. Άρα οι τεχνικές μας βασίζονται πάρα πολύ σε αυτό το ένστικτο, σε αυτή την αντίδραση του επιτιθέμενου. Τι γίνεται όμως εάν το όπλο δεν είναι πραγματικό, αλλά είναι μια ρέπλικα όπλου? Τα τελευταία χρόνια έχουν σημειωθεί πολλές ληστείες και εγκλήματα με χρήση ρέπλικας, η οποία, εάν ακόμα και κάποιος γνώστης δει το όπλο, δεν μπορεί να καταλάβει εξόψεως εάν είναι αληθινό ή όχι, παρά μόνο εάν το πάρει στα χέρια του και το επεξεργαστεί. Άρα λοιπόν, εάν κάποιος με απειλεί με ένα ψεύτικο όπλο, είναι πολύ πιθανό όταν προσπαθήσω να το πάρω από τα χέρια του, απλά να το αφήσει και να αρχίσει να με χτυπάει. Διότι δεν τον ενδιαφέρει αν θα το πάρω. Έχεις προετοιμαστεί μέσα στην προπόνησή σου για αυτό το σενάριο? Όλα αυτά δεν αναλύονται μέσα σε ένα βίντεο. Πρέπει να εμποτιστούν στη μυϊκή μνήμη. Και αυτό γίνεται μόνο με πάρα πολλές επαναλήψεις κατά τη διάρκεια της προπόνησης. Αντίθετα, μέσα από αυτό το κανάλι, ιδανικά θέλουμε να παίρνουμε γνώσεις τακτικής και πληροφορίες οι οποίες μπορεί να μας φανούν χρήσιμες γύρω από την αυτοάμυνα. Η ίδια η αυτοάμυνα μαθαίνεται μέσα στην προπόνηση και όχι μέσα από βίντεο. Τι πρέπει να τρώει κανείς πριν και μετά την προπόνηση? Αυτό είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο, το κεφάλαιο διατροφής. Αυτά που θα πούμε όμως έχουν εφαρμογή σε οποιαδήποτε προπόνηση. Είτε αυτή είναι προπόνηση με βάρη, είτε αυτή είναι προπόνηση αυτοάμυνας, οτιδήποτε. Σε πρώτη φάση λοιπόν πρέπει να πούμε ότι το πιο σημαντικό είναι το γενικό διατροφικό πλάνο. Έτσι, και το σύνολο των θερμίδων που καταναλώνει κανείς. Αν για παράδειγμα κάποιος θέλει να πάρει όγκος, συνήθως προσπαθούμε να έχουμε θετικό ισοζύγιο. Αντίθετα, εάν κάποιος προσπαθεί να χάσει λίπος, θα πρέπει να είναι υποθερμιδικός. Δηλαδή να καταναλώνει, να προσλαμβάνει, πιο σωστά, μέσα στη μέρα λιγότερες θερμίδες από αυτές που καταναλώνει, που καίει. Από εκεί και πέρα, τεράστιο ρόλο παίζει το τι είδους τροφή τρώμε, έτσι, γιατί τα μακροθρεπτικά συστατικά, όπως τα ονομάζουμε, δηλαδή η αναλογία της πρωτεΐνης, του υδατάνθρακα και του λίπους που παίρνουμε, πάλι παίζει τεράστιο ρόλο. Όλα αυτά δεν μπορούν να αναλυθούν εις βάθος σε ένα και μόνο βίντεο, θα θέλαμε πολλές ώρες υλικού. Απλά είναι σημαντικό να τα αναφέρουμε ως η βάση της διατροφής. Από εκεί και πέρα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο
το τι θα φάω γύρω από την προπόνηση, πριν, κατά τη διάρκεια και μετά την προπόνηση. Η προπόνηση λοιπόν βασικά είναι στρες για το σώμα. Στρες σημαίνει απελευθέρωση μιας ορμόνης που ονομάζεται κορτιζόλ, είναι η λεγόμενη ορμόνη του στρες. Η ορμόνη αυτή, η οποία μου αρέσει καλύτερα να την αποκαλώ ορμόνη κινητοποίησης και όχι τόσο ορμόνη του στρες, έχει ως στόχο να κινητοποιήσει ενέργεια, διότι υπάρχει κάποιο στρες το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσει το σώμα. Ιδίως αν μιλάμε για την προϊστορική εποχή, έτσι, το στρες, το μόνο στρες που είχαν τότε οι άνθρωποι, δεν είμαι η δήμον της ιστορίας, αλλά νομίζω πως δεν είχαν τότε εργασιακό στρες ή διαπροσωπικό στρες ή οικονομικό στρες ή οτιδήποτε άλλο όπως έχουμε τη σήμερον εποχή. Το στρες τότε ήταν αν θα παλέψω με την τίγρη που βρίσκεται μπροστά μου ή αν θα τρέξω να διαφύγω για να γλιτώσω τη ζωή μου. Όπως και να έχει, όταν το σώμα μεταφράζει οτιδήποτε σε στρες, απελευθερώνει την ορμόνη κορτιζόλη. Η προπόνηση είναι στρες για το σώμα, επομένως απελευθερώνεται κορτιζόλη. Η κορτιζόλη κινητοποιεί ενέργεια. Με ποιο τρόπο? Διασπώντας μυϊκό ιστό, γλυκογόνο, δηλαδή ενέργεια, η οποία προέρχεται από τον υδατάνθρακα που τρώμε, και λίπος. Η κορτιζόλη παίρνει ενέργεια και από τα τρία αυτά. Δεν μπορεί να διαχωρίσει κανείς, δεν μπορεί να διαχειριστεί την κορτιζόλη έτσι ώστε να πάρει από το ένα και όχι από το άλλο. Αυτά γίνονται ταυτοχρόνως. Επομένως, είναι καλό να υπάρχει γύρω από την προπόνηση γεύμα με υδατάνθρακα, ακόμα και κατά τη διάρκεια της προπόνησης. Θα μπορούσαμε να έχουμε ένα shake, για παράδειγμα, το οποίο θα περιέχει μέσα εύκολα απορροφήσιμο υδατάνθρακα, έτσι ώστε να βοηθήσει στην άμεση πρόσβαση σε ενέργεια που απαιτεί το σώμα εκείνη την ώρα. Εάν παρέχω στο σώμα μου ενέργεια κατά τη διάρκεια της προπόνησης, θα χρειαστεί να πει λιγότερη κορτιζόλη. Αυτό είναι καλό, διότι η κορτιζόλη γενικότερα έχει κάποιες αρκετά αρνητικές συνέπειες για το σώμα. Όπως μία η οποία είπαμε είναι η διάσπαση του μυϊκού ιστού και πολλές άλλες, ας μην τις αναλύσουμε όλες τώρα, κατακράτηση λίπους και πολλά και διάφορα. Γενικά, όταν έχουμε την κορτιζόλη υπό έλεγχο, είναι καλό. Αυτός είναι και ο λόγος που το στρες γενικότερα κάνει κακό στο σύνολό του. Επίσης, εάν το γεύμα μας μετά την προπόνηση περιέχει υδατάνθρακα, είναι μια πολύ καλή στιγμή να πάρουμε υδατάνθρακα, διότι θα αναπληρώσει τη χαμένη ενέργεια μέσα στους μυς και δεν θα αποθηκευτεί τόσο εύκολα σε λίπος. Στην αντίθετη περίπτωση, όπου οι μυς δεν έχουν εργαστεί, άρα δεν έχουν ανάγκη από ενέργεια, διότι είναι γεμάτοι, οι αποθήκες των μυών είναι γεμάτες γλυκογόνο, το έξτρα γλυκογόνο που θα δώσουμε εμείς μέσα από τον υδατάνθρακα θα γίνει λίπος για να αποθηκευτεί. Δεν είναι όμως μόνο αυτός ο λόγος που προτείνω τον υδατάνθρακα γύρω από την προπόνηση, υπάρχει κι άλλος ένας. Η πρωτεΐνη αποτελείται από αμινοξέα. Τα αμινοξέα είναι τα δομικά συστατικά της πρωτεΐνης. Δύο από αυτά που υπάρχουν μέσα στην πρωτεΐνη, όταν τρώμε λοιπόν πρωτεΐνη, παίρνουμε και τα δύο, είναι η τυροσίνη και η τριπτοφάνη. Η τυροσίνη αργότερα μέσα στον οργανισμό μετατρέπεται σε ντοπαμίνη. Η ντοπαμίνη είναι ένας νευροδιαβιβαστής, κάτι σαν τις ορμόνες, η οποία διεγείρει τον εγκέφαλο, δηλαδή μας ανεβάζει, μας δίνει ενέργεια. Αντίθετα, η τριπτοφάνη μετατρέπεται σε σερωτονίνη. Η σερωτονίνη είναι πάλι ένας νευροδιαβιβαστής, ο οποίος καταστέλει το νευρικό σύστημα, μας ηρεμεί. Πριν την προπόνηση, είναι καλό να ανεβάσουμε το νευρικό μας σύστημα προκειμένου να είναι έτοιμο να αντιμετωπίσει το στρες της προπόνησης. Άρα, είναι καλό να δώσω έμφαση στην απορρόφηση της τυροσίνης. Πώς το κάνω αυτό? Ανάλογα με το τι συνοδεύω την πρωτεΐνη που τρώω, ευνοώ την απορρόφηση της τυροσίνης ή της τριπτοφάνης αντίστοιχα. Δηλαδή, τρώγοντας πρωτεΐνη με λίπος, όχι υδατάνθρακα, ευνοώ την τυροσίνη. Άρα την ντοπαμίνη, άρα ενέργεια. Προσωπικά λοιπόν κάνω τις προπονήσεις μου νωρίς το πρωί, γι' αυτό όταν ξυπνήσω για πρωινό θα φάω συνήθως κάτι του τύπου γιαούρτι με ξηρούς καρπούς. Όχι μέλι, διότι το λίπος από τους ξηρούς καρπούς και η πρωτεΐνη του γιαουρτιού συνδυάζονται και μου δίνουν ένα ενεργειακό πρωινό, το οποίο θα ανεβάσει το νευρικό μου σύστημα, θα ξυπνήσει το νευρικό μου σύστημα για να είναι πιο έτοιμο για την προπόνηση. Αντίθετα, εάν συνοδεύω την πρωτεΐνη με υδατάνθρακα, τότε ευνοώ την απορρόφηση της τριπτοφάνης, η οποία θα μετατραπεί σε σερωτονίνη, η οποία θα με ηρεμήσει. Άρα λοιπόν, το να περιέχει το γεύμα μου υδατάνθρακα μετά την προπόνηση είναι κάτι θεμιτό, διότι συν της άλλης βοηθάει και στο να ηρεμήσει το νευρικό μου σύστημα. Επίσης, άλλη μια καλή στιγμή να φάμε τον υδατάνθρακα, σε αντίθεση με την κοινή πεποίθηση, είναι προς το τέλος της ημέρας, το βράδυ. Στο βραδινό μου γεύμα είναι καλό να υπάρχει υδατάνθρακας, γιατί έτσι βοηθάω το σώμα να ηρεμήσει από την ένταση της ημέρας και έτσι να έχω καλύτερο, ποιοτικότερο ύπνο και ξεκούραση. Αυτά προς το παρόν. Προσπαθήσαμε να απαντηθούν
όσο περισσότερες ερωτήσεις γίνεται. Μπορείτε να στέλνετε ερωτήσεις με οποιοδήποτε τρόπο, είτε στα σχόλια κάτω από το βίντεο, είτε μέσω Facebook στη σελίδα του Streetwise, είτε μέσω email. Ανά κάποια επεισόδια, εάν μαζεύονται αρκετές ερωτήσεις, θα κάνουμε τέτοιου είδους βίντεο, πάντα προσπαθώντας να απαντήσουμε σε όσο περισσότερες από αυτές γίνεται.